έχω τη χαρά να φιλοξενώ εδώ στο ραδιοθάλαμο τον κύριο Νίκο Παναγιωτίδη, ο οποίος είναι πρόεδρος της Ένωσης Στρατιωτικών Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης και αντιπρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας. Έτσι, ελπίζω να τα είπα σωστά. Πολύ σωστά τα είπατε, κυρία Μαχαίρα. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας. Καλημέρα και σε εσάς, καλημέρα και στους ακροατές της ΕΡΤ. Να είστε καλά. Όπως ακούσατε, το ακροατήριό μας είναι αρκετά μεγάλο. Είναι σε ολόκληρη την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης. Οπότε και το θέμα είναι τέτοιο. Λοιπόν, άκουγα πρόσφατα μία συνέντευξη του κυρίου Ρόντου. Ρώτας, ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας μας. Στο Κόντρα Channel, που πραγματικά δεν μπορούσα να καταλάβω αν όντως αυτά που λέει ο άνθρωπος μπορούσα να τα πιστέψω ή όχι. Ότι υπάρχουν τεράστια ζητήματα στο μισθολογικό βεβαίως. Το ότι κάνετε 8 ώρα, σας πληρώνουν 5 ώρα. Το ότι δεν έχει αναγνωριστεί το επάγγελμά σας ως επικίνδυνο και ανθυγιεινό. Και βέβαια όλα αυτά έχουν ένα τραγικό αποτέλεσμα, να μην έχουμε είσοδο νέων φοιτητών στη Σχολή Ευελπίδων. Πάμε λοιπόν να τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Πάμε λοιπόν να δούμε. Όσον αφορά το μισθολόγιο που είπατε, ναι. Στρατιωτικών και σωμάτων ασφαλείας και την υπόσχεση του Πρωθυπουργού. Σωστά. Θα θυμίσω λοιπόν πολύ γρήγορα ότι καταρχήν το να ψηφιστεί ένα μισθολόγιο, νέο μισθολόγιο για τις ένοπλες δυνάμεις και τα σώματα ασφαλείας είναι μνημονιακή υποχρέωση της χώρας, η οποία πρέπει να ολοκληρωθεί μέχρι το 2024. Αυτό γιατί προέκυψε, γιατί στο μακρινό ή και κοντινό μας 2012 είχαν γίνει 2 ταυτόχρονες περικοπές στο προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας. Μία οριζόντια περικοπή ως ειδικά μισθολόγια και μία δεύτερη περικοπή όπως έγινε σε όλους τους δημοσίους υπαλλήλους. Έκρινε λοιπόν τότε το Συμβούλιο της Επικρατείας ότι αυτή η δεύτερη περικοπή είναι αντισυνταγματική. Οπότε θα πρέπει η κυβέρνηση να ψηφίσει ένα νέο ειδικό μισθολόγιο για τις ένοπλες δυνάμεις. Θα πω λοιπόν ότι τα χρόνια περνούσαν και αυτό το πράγμα δεν έχει γίνει. Θυμίζω το 2019, λίγο πριν τις εκλογές, ο κύριος Μητσοτάκης, τότε πρόεδρος της αντιπολίτευσης, της αξιωματικής αντιπολίτευσης, υποσχέθηκε ένα νέο μισθολόγιο για τις ένοπλες δυνάμεις και τα σώματα ασφαλείας. Τα χρόνια περάσανε, φτάσαμε το 2022, στην προηγούμενη ΔΕΘ, θυμίζω ότι πέρυσι δεν έγινε η ΔΕΘ λόγω των έκτακτης κατάστασης του Ντάνιελ στη Θεσσαλία. Υποσχέθηκε 3 πράγματα ο κύριος Πρωθυπουργός στις ένοπλες δυνάμεις. Ένα είναι το νέο μισθολόγιο. Το δεύτερο είναι αυτά που θα πούμε και παρακάτω ίσως, την αποκατάσταση μισθολογική των εθελοντών μακράς θητείας και την αποκατάσταση στο συνταξιοδοτικό των επαγγελματιών οπλιτών. Περάσαν λοιπόν και άλλα 2 χρόνια, μέχρι και σήμερα δεν έχουμε δει τίποτα. Θα πω ένα χαρακτηριστικό έτσι για να έχουν και οι ακροατές ένα μέτρο σύγκρισης. Από 1 Πρώτου 2025, ο κατώτατος στρατιωτικός βαθμός στη Βουλγαρία είναι κάτι αντίστοιχο σαν το 19, για να καταλαβαίνουν κάποιοι στη χώρα μας, θα είναι 1.100 ευρώ. Αντίστοιχα, ο μισθός, ο πρώτος μισθός του αξιωματικού των ενόπλων δυνάμεων στη χώρα μας θα είναι 950 ευρώ. Να μην πω τι γίνεται στην Τουρκία, όπου ο μισθός του ανθιπολοχαγού εκεί πέρα αντίστοιχα είναι στα 1.600 ευρώ. Άρα αμέσως αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει ένα θέμα, ότι όλα αυτά τα χρόνια τα προηγούμενα έχουμε μείνει πίσω σε ό,τι αφορά τη μισθολογική αποκατάσταση των στελεχών των ενόπλων δυνάμεων. Ενώ υπήρχε μία φήμη ότι υπάρχει άμεση επαγγελματική αποκατάσταση, αυτό όμως δεν συνοδεύεται και με την, τέλος πάντων, η μισθολογική, τέλος πάντων, ο μισθός θα είναι και αυτός που θα έπρεπε να είναι. Θα πω ότι υπήρχε μία βάση σε αυτό που λέτε. Δηλαδή, θυμάμαι εγώ τα χρόνια τουλάχιστον τα δικά μας, όταν ξεκινούσαμε την καριέρα μας στις ένοπλες δυνάμεις, ότι η μισθολογική αποκατάσταση ήταν αρκετά καλή συγκριτικά πάντα με τους υπόλοιπους εργαζόμενους στη χώρα. Και έτσι, και είναι σωστό αυτό. Δεν είναι σωστό? Νομίζω ναι, μέχρι ένα σημείο ναι. Στο πέρασμα όμως των χρόνων αυτό, ξέρετε, δεν ίσχυσε. Θα πω ότι όλα τα τελευταία χρόνια, από τα τελευταία 10 χρόνια, ας πούμε, όπως το είπε και ο Πρωθυπουργός πρόσφατα, δεν δόθηκε καμία αύξηση στους δημοσίους υπαλλήλους, άρα και στους στρατιωτικούς. Θα πω όμως ότι οι ανάγκες έχουν αυξηθεί κατακόρυφα. Αντιλαμβάνεστε ότι ένας στρατιωτικός, πέρα από τις ανάγκες που έχει ο κάθε εργαζόμενος, δημιουργούνται επιπλέον ανάγκες. Πολύ χαρακτηριστικά θα σας πω ότι όταν ένας στρατιωτικός μετατίθεται, η έβρεση κατοικίας στο νέο του χώρο πλέον έχει γίνει. Είναι πιο εύκολο νομίζουμε να πιάσεις το λαχείο σήμερα παρά να βρεις ένα σπίτι στα μέτρα που μπορείς να το εξυπηρετήσεις οικονομικά. Όντως λοιπόν υπάρχει αυτή τη στιγμή αυτό το πρόβλημα. Αυτό αποτυπώθηκε για μας πολύ έντονα πρόσφατα στις πανελληνίες εξετάσεις, όπου μείναν 460 θέσεις κενές συνολικά στις ένοπλες δυνάμεις. Ξέρετε κάτι που χαρακτηριστικά πρόσφατα και σε μια άλλη συνέντευξή μου, ότι κινδυνεύουμε το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα να έχουμε περισσότερο προσωπικό στις στρατιωτικές σχολές παρά μαθητές. Αυτό, όπως αντιλαμβάνεστε, θα έχει αντίκτυπο τα επόμενα χρόνια.
Δεν θέλω να γίνω μάτης κακών, αλλά φοβάμαι ότι περιοχές όπως είναι και η περιοχή που βρισκόμαστε τώρα, η Κομοτήρη που μας φιλοξενεί, ο νομός Ροδόπης γενικότερα, αλλά και ο Εύρος, ο οποίος μέχρι ένα βαθμό υπάρχει ένα οικονομικό αντίκτυπο λόγω του αυξημένου ποσοστού στρατιωτικών που ζουν στην περιοχή. Ναι. Αυτό θα είναι μειούμενο, όπως αντιλαμβάνεστε, το επόμενο χρονικό διάστημα, αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Οπότε θα έχει αντίκτυπο και στην τοπική οικονομία της περιοχής, γιατί νομίζω ότι δεν υπάρχουν και αναπτυξιακά εργαλεία έντονα άλλα που θα μπορούσαν να υπερκεράσουν αυτό το πρόβλημα. Άρα λοιπόν, ναι, πιστεύω ότι το πρόβλημα πρέπει να αντιμετωπιστεί άμεσα από την κυβέρνηση για το μισθολογικό. Δεν έχετε κάποια νεότερα γι' αυτό? Τα νεότερα είναι ότι αναμένουμε το επόμενο χρονικό διάστημα 2 νέα μισθολόγια. 2 νέα νομοσχέδια, συγγνώμη. Το τι θα περιέχουν αυτή τη στιγμή δεν το ξέρουμε ακριβώς, αν θα υπάρχει όλο αυτό κτλ. Αλλά το μόνο δεδομένο που έχουμε ήταν η εξαγγελία του κ. Πρωθυπουργού από το βήμα της ΔΕΘ, όπου πολύ μεγαλόστομα ακούστηκε ότι οι ένοπλες δυνάμεις θα πάρουν 20% αύξηση στην αποζημίωση της νυχτερινής τους εργασίας. Κυρία Μαχέρα, θα σας πω κάτι, γιατί για τον κόσμο έξω ακούστηκε, ειλικρινά σας λέω, ότι θα πάρουν μια τεράστια αύξηση στρατιωτική. Για εμάς τους γνωρίζοντες, λοιπόν, θα πω το εξής. Η καταρχήν νυχτερινή εργασία στις ένοπλες δυνάμεις δεν πληρώνεται. Και τι εννοώ? Για να πληρωθεί κάποιος νυχτερινή εργασία στις ένοπλες δυνάμεις και μόνο στις ένοπλες δυνάμεις, δεν ισχύει πουθενά αλλού αυτό, θα πρέπει να είναι στο πλαίσιο 24ωρης υπηρεσίας. Αν δηλαδή κάποιος μπει για μια νυχτερινή βάρδια 8 ώρων και μόνο, που συμβαίνει με τους περισσότερους στρατιωτικούς, δεν θα πληρωθεί ούτε 1 ευρώ. Άρα λοιπόν, όλη αυτή η αύξηση του 20% στην νυχτερινή μας αποζημίωση επιφέρει για το μέσο στρατιωτικό, δεν κάνω λάθος αυτό που σας λέω και προκαλώ οποιοδήποτε οικονομικό αλητή του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας να έρθει απέναντί μου, είναι κάτι λιγότερο από 6 ευρώ το μήνα. Αυτή είναι λοιπόν η αύξηση που δόθηκε στους στρατιωτικούς. Θα πω δε και το εξής, ότι για το περίπου 40 με 45% του στρατεύματος η αύξηση είναι 0. Γιατί όπως προείπα, δεν τους αναγνωρίζεται νυχτερινή εργασία που εκτελείται με βάρδιες κυλιόμενες. Πώς θα πρέπει να αναγνωριστεί, δηλαδή? Αυτό είπατε να είναι 24 ώρες, γίνεται? Ναι, δηλαδή κάποιος μπαίνει για μια 24ωρη υπηρεσία. Ναι. Αυτός θα πληρωθεί 8 ώρες νυχτερινά. Όποιος θα μπει όμως μόνο για 8 ώρες νυχτερινά, δεν θα τις πληρωθεί. Στα σώματα ασφαλείας πληρώνεται η κάθε ώρα από την πρώτη στιγμή. Το ένα παράδοξο λοιπόν είναι αυτό, ότι αποκλείεται μια μεγάλη κατηγορία στρατιωτικών. Ναι. Το δεύτερο παράδοξο είναι το εξής. Έχουμε ανακαλύψει στη χώρα μας το 8ωρο των 5 ωρών. Δηλαδή, αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Εργάζεται κάποιος 8 ώρες, θα πληρωθεί 5. Ναι. Θα εργαστεί 16 ώρες, 2 δηλαδή νύχτες, θα πληρωθεί 10 ώρες. Το μέγιστο δε το μήνα είναι 28 ώρες. Αν δηλαδή κάποιος κάνει 6 και 7 υπηρεσίες το μήνα, που υπάρχουν στο στρατό, αντί λοιπόν να πληρωθεί 42 ή 48 ώρες, θα πάρει το μέγιστο 28. Άρα στην ουσία δεν δώσαμε κίνητρο στους στρατιωτικούς να τους πληρώσουμε την νυχτερινή εργασία, δώσαμε ένα επίδομα, το βαφτίσαμε αποζημίωση νυχτερινής εργασίας και αυτό όλο επιφέρει την εξαγγελία του κ. Πρωθυπουργού στα 5,5 ευρώ για τις ένοπλες δυνάμεις. Ούτε 6 ευρώ. Ειλικρινά σας το λέω, είπαμε όλοι μας και δεν το είπαμε ούτε ειρωνικά ούτε με άλλη διάθεση. Με πολύ καλή διάθεση είπαμε ότι αν είναι αυτά τα χρήματα να σώσουν μια κατάσταση, θα δοθούν στους ευάλωτους συμπολίτες μας και ας μην μας τα δώσουν ποτέ, γιατί όντως δεν θα αλλάξει κάτι για μας, τουλάχιστον να βοηθήσουμε τους ευάλωτους συμπολίτες. Αν μπορεί να γίνει αυτό. Βέβαια, παραδέχθηκε μετά ο Πρωθυπουργός, γιατί προφανώς μετά του τα εξήγησαν πώς γίνεται η αναγωγή αυτή, έτσι όπως μας τα είπατε και σε εμάς και σε εσάς και στα σώματα ασφαλείας. Είπε ότι θα δει εκ νέου τα δημοσιονομικά και θα τοποθετηθεί ξανά για το θέμα αυτό. Εδώ είμαστε και περιμένουμε λοιπόν. Ναι. Εσείς βέβαια μπορείτε να ασκείτε τις πιέσεις έτσι όπως πρέπει. Οπότε είπαμε και το θέμα το δεύτερο για την αποζημίωση της νυχτερινής εργασίας. Να πάμε στις δύο μεγάλες κατηγορίες στρατιωτικών λοιπόν που έχουμε στις ένοπλες δυνάμεις. Είναι οι εθελοντές μακράς θητείας. Είναι συνάδελφοι οι οποίοι μπήκανε στο στράτευμα πριν 2 χρόνια, περισσότερα είναι, το 2019. Με νομοσχέδιο ψηφίστηκε ότι αυτοί οι συνάδελφοι θα μπορούν να προάγονται μέχρι και το βαθμό του υπολοχαγού και να αποστρατεύονται με το βαθμό του λοχαγού. Όντως ήταν μια και έτοιμα δικό μας, έτσι, είναι τιμητικό για όλους τους συναδέλφους το ανάγονται σε αξιωματικούς και να φτάνουν μέχρι και το βαθμό του λοχαγού. Πλην όμως τι ξέχασε να κάνει η προηγούμενη κυβέρνηση και το συνεχίζει η επόμενη τώρα. Η ίδια κυβέρνηση. Όχι, το 2019 ήταν το Μάιο πριν τις εκλογές που ψηφίστηκε. Πριν τις εκλογές. Ναι, και συνεχίστηκε και τώρα. Ναι. Τι γίνεται λοιπόν, τι ξέχασε να κάνει η κυβέρνηση? Ξέχασε να το συνδέσει και με τη μισθολογική αύξηση. Έχουμε λοιπόν μια παγκόσμια πρωτοτυπία, κυριολεκτό στις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, να υπάρχουν αξιωματικοί των ενόπλων δυνάμεων οι οποίοι πληρώνονται ως υπαξιωματικοί. Ξέρετε, κάποια στιγμή ήταν ο κ. Σκυλακάκης, νομίζω ότι υπουργός της Εθνικής Οικονομίας, είχα κάνει τον ερώτημα. Ποιος υπουργός
σήμερα της κυβέρνησης θα δεχόταν να είναι υπουργός και να πληρώνεται ως υπάλληλος του Υπουργείου. Γιατί αυτό να συμβαίνει για τις ενόπλες δυνάμεις? Υπάρχει δεύτερη κατηγορία, είναι των επαγγελματιών οπλιτών. Αυτοί οι συνάδελφοί μας, με νόμο του 1974, που προβλέπει τι? Ότι ένας υπαξιωματικός καταληφθεί από τον 50ο έτο της ηλικίας του, φτάσει δηλαδή 50 χρονών, και είναι υπαξιωματικός, αποστρατεύεται από τις ενόπλες δυνάμεις. Αυτεπάγγελτα. Το 1974, κυρία Μαχαίρα, ένας πενηντάρης, θα πω τότε, ίσως ναι, ήταν πολλοί που σκεφτόταν τότε να βγουν στη σύνταξη. Στη σημερινή εποχή, εγώ είμαι πάνω από 50 χρονών, για να σας το δώσω να καταλάβετε, νομίζω άνθρωποι της ηλικίας μας ότι είμαστε σε μια πολύ παραγωγική μας φάση και σαφώς το να βλέπουμε ότι αποστρατεύεται στο 50ο έτος είναι λάθος. Το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι ένας άνθρωπος στα 50 του χρόνια είναι πολύ μικρός για να βγει στη σύνταξη, αλλά είναι πολύ μεγάλος για να βρει μια άλλη δουλειά προκειμένου να έχει το συμπλήρωμα για να μπορέσει να επιβιώσει. Και αυτό, όπως σας είπα πριν, ήταν υπόσχεση του κ. Πρωθυπουργού από το βήμα της ΔΕΘ ότι θα επιληθεί. Θέλω να πιστεύω, δηλαδή υπάρχουν κάποιες πληροφορίες ότι πιθανόν μέχρι τέλος του χρόνου να έχουμε κάποια εξέλιξη σε αυτό το θέμα. Θέλω λοιπόν να πιστεύω ότι δεν θα, γιατί αφορά περίπου 25.000 στρατιωτικούς. Είναι μεγάλο το νούμερο. Ναι. Και οι δύο κατηγορίες, έτσι. Όχι, μόνο οι επαγγελματίες οπλίτες είναι 25.000 στρατιωτικοί. Όπως αντιλαμβάνεστε, είναι 25.000 οικογένειες. Βέβαια. Από πίσω. Οπότε λοιπόν νομίζω ότι είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να το δει η κυβέρνηση. Αν μη τι άλλο, ας στηριχθεί η υπόσχεση του κ. Πρωθυπουργού. Μάλιστα. Αναβάθμιση στρατιωτικών σχολών, και η πρότασή σας είναι η δημιουργία Πανεπιστημίου Εθνικής Άμυνας. Είναι πρόταση που την οποία την είχαμε καταθέσει. Την οποία την είχαμε καταθέσει το 2019. Ναι. Θα πω λοιπόν ότι στις προγραμματικές. Πώς το λένε, στην προγραμματική συζήτηση που έγινε όταν ανέλαβε την ανάληψη της κυβέρνησης του 2019, ο τότε Υπουργός της Εθνικής Άμυνας, κ. Παναγιωτόπουλος, από βήμα της Βουλής, είπε ότι σκέψη μας είναι η δημιουργία ενός Πανεπιστημίου Εθνικής Άμυνας. Ειλικρινά, νιώσαμε ότι είχε διαβάσει το κείμενό μας και ότι είναι σε καλό δρόμο αυτή η εξέλιξη. Θα πω ότι καταθέσαμε μία πρόταση, όχι μία πρόταση στο πόδι, ότι σε συνεργασία με πανεπιστημιακούς δασκάλους, καθίσαμε και κάναμε μία ολοκληρωμένη πρόταση, την οποία καταθέσαμε σύμφωνα με το τι ισχύει και στην υπόλοιπη Ευρώπη και στον υπόλοιπο κόσμο. Να πω λοιπόν ότι η Ρουμανία έχει Πανεπιστήμιο Εθνικής Άμυνας. Η Γερμανία έχει Πανεπιστήμιο Εθνικής Άμυνας. Η Αγγλία, η Αμερική, αντιλαμβάνεστε. Θα πω λοιπόν ότι την πρότασή μας αυτή υπήρχε μια εξέλιξη για τους στρατιωτικούς πια, ότι και να μπορούν να αποδίδουν μεταπτυχιακούς τίτλους σπουδών για όλους τους στρατιωτικούς, αλλά και να έχουν το εξής. Ξέρετε, όταν ένας στρατιωτικός σήμερα αποστρατεύεται, το πτυχίο του δεν έχει κανένα αντίκτυπο έξω στην αγορά. Δηλαδή, μπορεί κάποιος, γιατί στο στρατό έχουμε ειδικότητες. Δηλαδή, είναι κάποιος με την ειδικότητα του ηλεκτρολόγου στις ενόπλες δυνάμεις. Έχει σπουδάσει το αντικείμενο. Όταν βγει έξω με τον τίτλο που έχει του απολυτηρίου του, δεν έχει κανένα δικαίωμα εργασίας έξω. Γιατί? Δεν αναγνωρίζεται ως ισότιμο για να μπορεί να ασκήσει επάγγελμα έξω της ειδικότητας του ηλεκτρολόγου. Σωστά. Θα πω λοιπόν ότι θα επαναφέρουμε το επόμενο διάστημα την πρότασή μας. Με χαροποίησε το γεγονός ότι. Τι έγινε και δεν προχώρησε? Είχατε κάποια συνάντηση με τον κύριο Παναγιωτόπουλο, που είναι και από την Καβάλα? Μετά άλλαξε, έγινε άλλος υπουργός εθνικής. Ναι, ο κύριος Δένδιας. Θα πω λοιπόν ότι ο κύριος Δένδιας. Τι έγινε? Πρόσφατα τον άκουσα κατά τη διάρκεια των εγγενείων του περιπτέρου του Εθνικής Άμυνας στην έκθεση της Θεσσαλονίκης. Είπε ότι λόγω του φιάσκου, θα πω εγώ, που είδαμε με τις στρατιωτικές σχολές που δεν πήγαν οι μαθητές, ότι θα αναβαθμίσουν τις στρατιωτικές σχολές να έχουν τη δυνατότητα να δίνουν μεταπτυχιακούς τίτλους σπουδών. Κάλλιο αργά παρά ποτέ, θα πω εγώ. Μακάρι να υιοθετηθεί αυτή η πρόταση. Είναι μια πρόταση που νομίζω θα δώσει βάθος και ουσία στις ένοπλες δυνάμεις και θα κάνει τις ένοπλες δυνάμεις σύγχρονες γενικά στο ευρωπαϊκό περιβάλλον και όχι στο ελληνικό περιβάλλον και μόνο. Να μην το αφήσουμε αυτό έτσι, όσο μπορείτε να το ανασκήσετε πίεση και εμείς από τη δική μας πλευρά για την ίδρυση και λειτουργία Πανεπιστημίου Εθνικής Άμυνας. Πολύ σημαντικό. Ναι. Τι γίνεται με την υγειονομική και φαρμακευτική σας περίθαλψη? Θα πω λοιπόν ότι όσον αφορά την υγειονομική μας περίθαλψη, θα πω ότι δεν θέλω να είμαι και γκρινιάρης και παραπονιάρης, ότι μέχρι ένα σημείο τουλάχιστον τα στρατιωτικά νοσοκομεία μας είναι σε καλό επίπεδο. Υπάρχει ένα πρόβλημα, παρατηρείται ως προς τη στελέχωση εδώ στην περιοχή που ζούμε. Θα το πω γιατί έτσι συμβαίνει, ότι πολλοί γιατροί, όπως συμβαίνει και με όλη την και στα έξω με τα πολιτικά νοσοκομεία, δεν θέλουν ή βρίσκουν προφάσεις ή προσπαθούν να μην έρθουν να υπηρετήσουν στην παραμεθόριο για λόγους που αντιλαμβάνεστε. Αυτό όμως, ξέρετε κάτι, ποια είναι η διαφορά τουλάχιστον με τα πολιτικά νοσοκομεία στα στρατιωτικά? Ότι παράδειγμα στην περιοχή μας
χτυπάει η καρδιά του ελληνικού στρατού. Η καρδιά του ελληνικού στρατού, ξέρετε, χτυπάει εδώ πέρα στην Ανατολική Μακεδονία και τη Θράκη. Υπάρχει πολύ μεγάλο τμήμα του ελληνικού στρατού. Και όχι μόνο στα μεγάλα αστικά. Όχι ναι, στα αστικά θέλω κέντρα, να πω δηλαδή, στις ακριτικές περιοχές. Δηλαδή τα μεγάλα νοσοκομεία, τα πολιτικά που είναι στις μεγάλες πόλεις, όντως απευθύνονται σε ένα μεγάλο κοινό. Ναι. Τα στρατιωτικά νοσοκομεία όμως, το μεγάλο τους κοινό, έτσι, δεν είναι απαραίτητα στις μεγάλες πόλεις. Είναι λοιπόν και στην περιοχή μας. Ναι. Άρα λοιπόν θα πω ότι πρόσφατα, ας πούμε, το νοσοκομείο του Διδημοτήχου, το πιο βορειότερο, ας πούμε, νοσοκομείο του Στρατιού, είχε μόνο έναν παθολόγο, έναν ψυχίατρο και έναν ψυχολόγο. Αυτοί ήταν οι μόνοι γιατροί που υπήρχαν εκεί για περισσότερο από 6 με 7.000 στρατιωτικούς, αστυνομικούς και πυροσβέστες. Ναι. Γιατί όλοι εντάσσονται στα σώματα ασφαλείας και μπορούν να χρησιμοποιούν τα νοσοκομεία. Θα πάω σε ένα άλλο πιο τραγικό όμως, με τη φαρμακευτική μας περίθαλψη. Ξέρετε, είχαμε μέχρι πρόσφατα και συνεχίζεται δυστυχώς για λόγους που δεν αντιλαμβανόμαστε. Εμείς στρατιωτικοί μπορούμε να παίρνουμε φάρμακα και να μην πληρώνουμε όλο το ποσό μόνο από φαρμακεία τα οποία είναι συμβεβλημένα με τις ενόπλες δυνάμεις. Το πρόβλημα αυτό, επειδή είδαμε ότι επιλήθηκε για άλλες κατηγορίες στρατιωτικών, θέσαμε λοιπόν εμείς το αίτημα ότι να μπορούμε και εμείς να εξυπηρετούμαστε από όλα τα φαρμακεία του ΕΟΠΗ. Πράγματι έγινε δεκτό το αίτημά μας και τον Ιανουάριο του 2023, 1,5 χρόνο πριν δηλαδή, ψηφίστηκε νόμος του κράτους. Δεν εφαρμόζεται μέχρι και σήμερα. Γιατί? Ο λόγος είναι ποιος? Ότι απαιτεί ο νόμος για να εφαρμοστεί μια κοινή υπουργική απόφαση μεταξύ του Υπουργού Εθνικής Άμυνας, του Υπουργείου Οικονομικών και του Υπουργείου Υγείας. Είναι κάτι χωρίς οικονομικό αντίκτυπο, κυρία Μαχαίρα. Δηλαδή δεν έχει κανένα οικονομικό αντίκτυπο στον προϋπολογισμό του κράτους. Είναι λοιπόν καθαρά θέμα ολιγορίας κάποιων στελεχών και των τριών υπουργείων, θα πω εγώ, οι οποίοι δεν κάθονται κάτω και να δουν και δεν αντιλαμβάνονται τι ταλαιπωρία μπορεί να έχει αυτό. Για ένα που υπηρετεί, ας πούμε, στην Καβάλα, όπως συμβαίνει να υπηρετώ εγώ, που έχει ένα φαρμακείο συμβεβλημένο με τις ένοπλες δυνάμεις και θα πρέπει λοιπόν όλοι οι στρατιωτικοί από όλη την περιοχή να απευθύνονται μόνο στο συγκεκριμένο φαρμακείο, ή αντίστοιχα δεν ξέρω τι συμβαίνει στην περιοχή της Κομοτήνης ή και σε άλλα. Ναι. Και θα πω ότι είναι νόμος του κράτους. Τον οποίο εκκρεμεί μια κοινή υπουργική απόφαση. Θα πω λοιπόν ότι επειδή συναντηθήκαμε και με τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας, αλλά και με αντίστοιχα στελέχη των άλλων υπουργείων, μας είχαν υποσχεθεί ότι εντός του καλοκαιριού θα λυνόταν το θέμα. Το καλοκαίρι πέρασε, έρχεται το φθινόπωρο και συνεχίζουμε εμείς να το διεκδικούμε. Επίδομα, όχι, είμαστε φύλλο πορείας και ημερήσια αποζημίωση στρατιωτικών κατά τις μετακινήσεις, 45 ευρώ για όλους τους Έλληνες, 29,90 για τους στρατιωτικούς και τα σώματα ασφαλείας. Άλλη μια διάκριση που γίνεται εις βάρος των ενόπλων δυνάμεων. Για όλο το δημόσιο το οποίο μετακινείται, έτσι, και μάλιστα με όρους πολύ πιο ευνοϊκούς από εμάς. Δηλαδή, όταν κάποιος απλά αλλάζει νομό στον πολιτικό τομέα ή απομακρύνεται, νομίζω, 10 χιλιόμετρα από την έδρα του, θα πάρει φύλλο-πορείας. Για μας το αντίστοιχο είναι 60 χιλιόμετρα. Δηλαδή, θα πρέπει να μετακινήσεις πάνω των 60 χιλιόμετρων για να πάρεις αντίστοιχο φύλλο-πορείας. Όλοι οι Έλληνες συμπολίτες μας, έτσι, για τη μετακίνηση ότι παίρνουν ημερήσια αποζημίωση 45 ευρώ και άνω. Προσαξάνεται ανάλογα με την κατηγορία του καθενός. Για εμάς τους στρατιωτικούς παραμένει στα 29,90 και μάλιστα είναι μετατροπή που έχουμε κάνει εμείς. Αναφέρεται λοιπόν ως 10.000 δραχμές. Δηλαδή ισχύει το ίδιο από τότε που παίρνουν δραχμές στη χώρα. Θα πω λοιπόν πολύ απλά ότι όταν κάποιος, ας πούμε, παίρνει μια μετάθεση, αν τότε η μετακόμισή του στοίχιζε, έτσι, ξέρω εγώ, ένα αλφα ποσό, στο σήμερα αυτό το ποσό έχει διπλασιαστεί ή τριπλασιαστεί. Να μην πω και παραπάνω. Εμείς όμως έχουμε κολλήσει στις δραχμές. Έτσι, 10.000 δραχμές λοιπόν, 29,90 με τη μετατροπή που έχουμε κάνει εμείς. Αυτό θα πω λοιπόν ότι ψηφίστηκε τροπολογία να αλλάξει, να γίνει ίδιο με το πολιτικό προσωπικό. Έπαιρνε συνεχώς παρατάσεις η εφαρμογή του, ώσπου 9 χρόνια μετά, δηλαδή 9 χρόνια έπαιρνε παρατάσει η ισχύ του μέτρου. Και 9 χρόνια μετά ψηφίστηκε νέα τροπολογία που μας επαναφέρει στο προηγούμενο καθεστώς. Άρα, ψηφίστηκε ένας νόμος για 9 χρόνια, δεν ίσχυσε ποτέ. Εμείς συνεχίσαμε, γυρίσαμε επίσημα πάλι στην προτέρα κατάσταση. Αυτό, ξέρετε, μας πληγώνει. Δηλαδή, πολλές φορές δεν είναι και θέμα μόνο χρημάτων. Είναι και η διάκριση που υπάρχει ανάμεσα σε δύο ανθρώπους οι οποίοι κάνουν την ίδια δουλειά. Δηλαδή, θα πω πολύ χαρακτηριστικά ότι το πολιτικό προσωπικό που υπηρετεί στις ενόπλες δυνάμεις και υπηρετούμε στο ίδιο γραφείο πολλές φορές. Έτσι, αμείβεται πολύ διαφορετικά για ίδια εργασία, για ίδια μετακίνηση από ότι ο στρατιωτικός. Γιατί είναι στο πολιτικό που καλύπτεται που καλύπτεται από το υπόλοιπο νόμο και δεν καλύπτεται από, από αυτό που έχει για τους στρατιωτικούς. Επίδομα παραμεθορίου, η πολεμική αεροπορία δεν αναγνωρίζει τον νομό Ροδόπης ως παραμεθόριο περιοχή.
Θα πω ότι πολύ απλά μπορεί οποιοδήποτε ακροατής μας ακούει αυτή τη στιγμή να μπει μέσα και να δει τις παραμεθόριες περιοχές στη χώρα μας. Θα δει λοιπόν ότι ο νομός Ροδόπης είναι μια παραμεθόριο περιοχή. Η πολεμική αεροπορία είναι η μονάδα του δεύτερη μισή επιδόση στον Ίσμαρο που είναι. Ναι. Ότι τα στελέχη που υπηρετούν εδώ δεν παίρνουν το επίδομα παραμεθόριο. Θα πω ότι και στο στρατοξηράς, ενώ παλαιότερα το παίρναν όλοι οι συνάδελφοι που υπηρετούν εδώ το παραμεθόριο, πλέον δεν το παίρνουν όλοι. Έχει κοπεί από πολλές μονάδες και εδώ το παραμεθόριο. Μπαίνοντας λοιπόν, να ψάξω να βρω για ποιο λόγο γίνεται αυτό, δηλαδή πώς μπορεί ο καθένας και λέει ποια περιοχή θεωρείται παραμεθόριο και ποια όχι, είδα ότι για το κάθε νομοσχέδιο που ψηφίζεται, ο νομοθέτης λέει ότι παραμεθόριο περιοχή θεωρείται ή. Και ο καθένας θέτει τους δικούς του όρους ποια θεωρεί παραμεθόριο και πώς θα αμείβει το προσωπικό του. Θα πω λοιπόν ότι είναι τραγικό. Έτσι. Το να λέμε περιοχή όπως είναι εδώ πέρα. Θα σας πω λοιπόν ένα πολύ έντονο χαρακτηριστικό που επηρεάζει όλο αυτό. Συνάδελφοί μας που εκλέγονται υπαξιωματικοί μπορούν και εκλέγονται στην τοπική αυτοδιοίκηση, λέει ο νόμος ότι μπορούν να μετατίθενται, αν έχουν εκλεγεί σε παραμεθόριο περιοχή, από μία παραμεθόριο σε μία άλλη. Δηλαδή, κάποιος που έχει υπηρετήσει στη Λίμνο, αν εκλεγεί εδώ, παράδειγμα, στην Ξάνθη, θα μπορεί να μετατεθεί στην Ξάνθη για να ασκήσει και τις υποχρεώσεις του στην τοπική αυτοδιοίκηση, τα καθήκοντά του. Στον νομό Ροδόπης δεν μπορεί να γίνει αυτό. Γιατί η πολεμική αεροπορία λέει: εγώ δεν δίνω επίδομα παραμεθόριο, αλλά δεν θεωρώ τον νομό Ροδόπης παραμεθόριο, άρα θα παραμείνει στη Λίμνο. Μάλιστα. Το είπα έτσι για ένα γεγονός για εδώ. Θα πω και ένα άλλο έτσι, που μου το έθεσαν πρόσφατα, ας πούμε, για εδώ για την Κομοτηνή που ζούμε, την περιοχή της Κομοτηνής. Υπάρχει ένα πυροφυλάκιο στις Σάπες. Ναι. Θέλω να το ξέρετε. Ένα πυροφυλάκιο το οποίο από την πυροσβεστική υπηρεσία θεωρείται πρώην πυροφυλάκιο, επανδρώνεται. Στελεχώνεται, μάλλον καλύτερα. Γιατί ζούμε και όρους που πρέπει να είμαστε πιο προσεκτικοί. Στελεχώνεται λοιπόν προσωπικό των όπλων δυνάμεων το καλοκαίρι στο πλαίσιο των περιπόλων δασοπροστασίας. Μου είπαν λοιπόν ότι υπάρχει μόνο ένας δρόμος στο να πας σε αυτή την περιοχή και δεν υπάρχει έξοδος διαφύγης. Είναι ένας δρόμος μάλιστα κατάφυτος, δηλαδή περνάς ανάμεσα από δέντρα κτλ. Είναι κάποιες λεπτομέρειες, ξέρετε, που τη δύσκολη στιγμή μπορεί να τις θυμηθούμε και να τις χρειαστούμε. Το θέτω ως θέμα για αυτούς που ακούνε αυτή τη στιγμή, ας το δούνε, γιατί είναι καλύτερο να προλαμβάνουμε παρά μετά να κάνουμε άλλη συζήτηση. Πάμε σε πιο βαριά. Επίδομα βαριάς και ανθυγιεινής εργασίας, το οποίο δεν το παίρνετε εσείς, αλλά το παίρνει το πολιτικό προσωπικό του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Δηλαδή, οι άνθρωποι που δουλεύουν μέσα στο Υπουργείο το παίρνουν, εσείς δεν το παίρνετε. Θα πω λοιπόν ότι σε ένα νοσοκομείο στρατιωτικό, ας πάρουμε στο ακτινολογικό τμήμα, στο οποίο μέσα, λόγω για να συμπληρωθεί και το προσωπικό, υπάρχουν και στρατιωτικό προσωπικό και πολιτικό προσωπικό που έχει προσληφθεί από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Είναι δύο υπαλλήλοι με τον ίδιο εργοδότη, το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Ο άνθρωπος που φοράει, ο εργαζόμενος που φοράει την πολιτική στολή, την ποδιά δηλαδή την νοσοκομιακή, θα πάρει το επίδομα. Ο συνάδελφος που φοράει τη στρατιωτική σχολή, τη στολή και από πάνω την ποδιά. Την ποδιά την ιατρική. Την ιατρική δεν θα πάρει το επίδομα. Αυτό συνέβαινε μέχρι τώρα σε κάποιες κατηγορίες εργαζομένων. Το θέταμε επανειλημμένα. Θα πω ότι το καλοκαίρι, και ειλικρινά μας έκανε εντύπωση ότι δηλαδή, μέσα στον Αύγουστο ψηφίστηκε μια τροποποίηση στον νόμο, η οποία τι λέει. Σχεδόν το μεγαλύτερο μέρος του πολιτικού προσωπικού που υπηρετεί στις ένοπλες δυνάμεις αναγνωρίζεται η εργασία του ως επικίνδυνη και θα παίρνει το επίδομα του επικίνδυνου και αθυγιεινού. Το ίδιο νομοσχέδιο δεν κάνει κουβέντα καμία μνήα στο στρατιωτικό προσωπικό. Θα πω λοιπόν ότι σήμερα, ας πούμε, σε ένα στρατόπεδο υπάρχουν δύο οδηγοί. Ο ένας είναι πολιτικό προσωπικό και ο άλλος είναι στρατιωτικό προσωπικό. Θα πω δε ότι επειδή το πολιτικό προσωπικό έχει πιο περιορισμένο ωράριο εργασίας, θα κάνει πολύ λιγότερα δρομολόγια από ό,τι κάνει ο στρατιωτικός. Ο ΜΕΝ θα παίρνει επίδομα ανθυγιεινού, το οποίο είναι από 120 ευρώ, αν θυμάμαι καλά, μέχρι και 250 υπάρχει μια διαβάθμιση. Ο στρατιωτικός αντίστοιχα δεν το παίρνει αυτό το επίδομα. Ξέρετε κάτι, πολύ καλά κάναν και το δώσανε στο πολιτικό προσωπικό, δεν διαφωνεί κανένας. Δηλαδή πρέπει να το πάρουν. Όταν λοιπόν απευθυνθήκαμε και είπαμε για ποιο λόγο γίνεται ακόμα μια διάκριση για το προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων, η απάντηση που πήραμε ανεπίσημα μεν ήταν γιατί εσείς είστε πολλοί και τα χρήματα που απαιτούνται είναι πολλά. Αυτό όμως, ξέρετε, δεν είναι απάντηση σοβαρή μιας κυβέρνησης.
Έτσι, προς μια κατηγορία εργαζομένων. Δεν μπορεί να λες, ας πούμε, και ότι. δι των ενόπλων δυνάμεων. Ναι, δεν μπορεί να λες ότι. Που έχουν το εθνόσημο κάθε μέρα στην Μα μια ζωή, μια μεγάλη κατηγορία θα είμαστε εμείς στρατιωτικοί. Δηλαδή, μια ζωή θα αποκλειόμαστε γιατί είμαστε μια μεγάλη κατηγορία εργαζομένων. Ακριβώς επειδή. Τι πρέπει να κάνουμε, δηλαδή, να μειωθεί αυτή η κατηγορία εργαζομένων για να μπορέσει η κυβέρνηση να μας δώσει και εμάς κάποιες αυξήσεις. Το συνδυάζω αυτό με το προηγούμενο που είπα. Ξέρετε, η διάκριση πληγώνει. Πληγώνει πάρα πολύ. Δηλαδή, πάει ο άλλος και δεν έχει την ίδια διάθεση να κάνει τη δουλειά του. Που παρόλα αυτά το κάνει. Γιατί, ξέρετε, εμείς πάνω απ' όλα βάζουμε το εθνόσημο, όπως είπατε. Έτσι. Καλός ή κακός, έτσι γεννηθήκαμε, έτσι γαλουχηθήκαμε, έτσι μεγαλώσαμε. Το κάνουμε. Δεν μπορούμε όμως αυτό να το περάσουμε στη νέα γενιά. Έτσι. Και γι' αυτό, και γι' αυτό βλέπουμε και αυτά τα προβλήματα που βλέπουμε. Και ξέρετε κάτι, δεν είναι μόνο οι που δεν πήγανε στις στρατιωτικές σχολές. Θέλουμε να κάνουμε κουβέντα για το πόσοι αποστρατεύονται πρόωρα από τις ενόπλες δυνάμεις. Είναι πολύ μεγάλο το νούμερο. Λοιπόν, έχουμε 2 λεπτά και θέλω να δούμε άλλα 2 θέματα. Ορισμός αμαία στις ένοπλες δυνάμεις. Τι γίνεται? Λοιπόν, λίγες μέρες πριν τις εκλογές, τώρα το 2023, με τροποποίηση που έγραψε ο υπουργός μας, ο κ. Παναγιωτόπουλος, ο συντοπίτης μου, μένω στην Καβάλαγο, ξέρετε, πέρασε μια τροπολογία η οποία λέει αμαία στις ένοπλες δυνάμεις, και η αξία αυτού που λέω είναι τι. Αμαία έχει μάλλον βάση για συζύγους ή ενήλικα τέκνα, τα οποία τα επιμελούμαστε εμείς. Δηλαδή κάποιος στρατιωτικός, ο οποίος έχει σύζυγο αμαία ή ενήλικο τέκνο αμαία. Με αυτήν την τροπολογία, για να έχει τις εύνοίες που προβλέπει ο νόμος, με αυτήν την τροπολογία του κ. Παναγιωτόπουλου, αμαία θεωρείται κάποιος ο οποίος δεν μπορεί να ασκήσει βιοποριστικό επάγγελμα. Και όχι αν έχει από μόνο του κινητικό. Δηλαδή, ένα τυφλό παιδί, μια τυφλή σύζυγο στρατιωτικού, δεν θεωρείται αμαία αν μπορεί να ασκήσει επάγγελμα. Αυτό όμως, ξέρετε κάτι, το ψάξαμε και στη χάρτα του ΟΗΕ και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και στην νομοθεσία του κράτους. Δεν υπάρχει πουθενά, υπάρχει ξεκάθαρος όρος για ποιος θεωρείται αμαία. Θα πω δε ότι η Πανελλήνια Ομοσπονδία Ατόμων με Αναπηρία χαρακτήρισε αυτή τη διάταξη ως ρατσιστική. Μάλιστα. Εισφορά αλληλεγγύης. Εξακολουθεί να ισχύει μόνο για τους στρατιωτικούς και τους δημοσίους υπαλλήλους. Θα πω λοιπόν ότι όταν επιβλήθηκε η εισφορά αλληλεγγύης, ήταν στα χρόνια του μνημονίου, ήταν μια εισφορά που πληρώναμε όλοι οι εργαζόμενοι για να τη δώσουμε για τους ανέργους. Θα πω όμως ότι σήμερα φτάσαμε σε ένα σημείο που η ανεργία στην Ελλάδα έχει μειωθεί πάρα πολύ. Αν μη τι άλλο, ο κατώτατος μισθός έχει αυξηθεί πολλές φορές. Είναι λοιπόν μια διάταξη η οποία νομίζουμε ότι θα πρέπει να σταματήσει. Είναι θέματα τα οποία θα πρέπει να τα δούνε όλα. Εμείς τουλάχιστον αναδείξαμε κάποια από τα ζητήματα που σας αφορούν. Σε κάποια άλλη συζήτηση θα δούμε και την πρόοδο όλων αυτών των ζητημάτων. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Παναγιωτίδη. Και εγώ σας ευχαριστώ ειλικρινά για την φιλοξενία σας εδώ στην ΕΡΤ, και θα πω ότι οι ένοπλες δυνάμεις πάνε παντού για να βοηθήσουν σε όλες τις κοινωνικές ανάγκες που προκύπτουν. Αυτό ακριβώς τα έλεγα. Στο στρατό απευθυνόμαστε όλοι όταν έρχεται η ώρα. Να σταματήσει η απαξίωση του εργαζόμενου στρατιωτικού. Έτσι ακριβώς, και να πάρει αυτό που του αξίζει. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Σας ευχαριστώ πολύ.